Φανταστείτε να μην χρειάζεται ποτέ ξανά να καθαρίζετε τις τρίχες των κατοικίδιων σας κάθε μέρα. Με αυτό το καταπληκτικό κουτί, τα συμπτώματα αλλεργίας σας θα εξαφανιστούν. Τρουφάει τις τρίχες των κατοικίδιων απευθείας από τον αέρα, λειτουργώντας σαν ηλεκτρική σκούπα και καθαριστής αέρα 24/7. Έχω 2 γάτες και έναν σκύλο, είναι αξιολάτρευτες και τις αγαπώ πολύ. Αλλά το να καθαρίζω τόσες πολλές τρίχες κάθε μέρα με τρέλαινε μέχρι που ανακάλυψα αυτό το κουτί. Χρησιμοποιεί ηλεκτροστατική έλξη για να απορροφήσει το 99,9% των τριχών, της πιτηρίδας και των οσμών των κατοικίδιων. Η φυτική του σύνθεση είναι ασφαλής και ακίνδυνη για παιδιά και κατοικίδια. Σε μόλις μία εβδομάδα, καθάρισε χαλιά, καναπέδες, κρεβάτια, σχισμές και κάθε γωνιά και σχισμή. Κοιτάξτε πόσες τρίχες κατοικίδιων ρούφηξε. Οι οσμές, οι τρίχες και η πιτηρίδα έχουν εξαφανιστεί εντελώς από το σπίτι μου. Δεν απαιτεί μπαταρίες ή άλλα αξεσουάρ. Εγκατάσταση. Απλώς τοποθετήστε μία σε κάθε δωμάτιο για να απολαύσετε έναν άνετο χώρο. Αν έχετε κατοικίδια, πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε.